Jungle. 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 Συνεχίζει μόνος του ο Ισπανός, σουτάρει αλλά δεν δυσκολεύει τον Στυλ στο πέμπτο περιοχή του Παναθηναϊκού για το κόρνερ του Λουσέρο. Κεφαλιά από τον Σολτάνη, προσπάθεια του Καρυπίδη, ο Στυλ. Μπλόκαρε. Στις 4 Ιανουαρίου. Ο Λούκας Βηγιαφάνιες ήταν αυτός που έβαλε μπροστά τον Πανετολικό. Ο Νιέτο, ο Στυλ δεν μπόρεσε να... Ο Νιέτο δεν μπόρεσε να νικήσει το Στυλ. Είναι εκνευρισμένος και ο Στραματσόνη που ήθελε κίτρινη κάρτα. Εδώ ο Νιέτο πώς δεν μπορεί να νικήσει. Αλλά ο Βασιλακάκης έβαλε τον γκολ σε αυτό το γήπεδο που έδωσε την πρόκριση στη Σκόντα. Ο Νάνο χαμηλά, προβολή του Βηγιαφάνιες ψηλά. Του πρώτου ημιχρόνου. Ο Καλτσάς λοιπόν πέρασε την μπάλα από το τείχος, την έστειλε ξανά. Η πρώτο στην μπάλα. Σολτάνη έκανε το σούτ, έπεσε ο Στυλ. Με τον Ταυλαρίδη δίνουν μάχες για το ποιος θα πάρει θέση. Ο Λουσέρο άσχημα. Μαζεύει ο Μαρινάκης. Κλωναρίδης. Σέντρα χαμηλά. Στο δεύτερο δοκάρι κινήθηκε ο Καλτσάς, αλλά ξανά η σέντρα του Κλωναρίδη. Ο Ζαρόπουλος έφυγε το κοντρόλ. Έκλεψε ο Φλίσκας. Ο Ζέκα έχει χτυπήσει το Σολτάνη και παίρνει κόκκινη από τον Μάνταλο, θεωρώντας ο διαιτητής της αναμέτρησης ότι ο Ζέκα χτύπησε τον. Σας έλεγα νωρίτερα ότι κυρίαρχο στοιχείο στο μάτς είναι η δύναμη, γίνεται η δύναμη, γιατί δημιουργείται τώρα κενό στον άξονα του Παναθηναϊκού. Ο Ζέκα θα δώσει και το περιβραχιόνιο του αρχηγού. Εδώ είναι ο Ζέκα με τον Σολτάνη. Αυτή είναι η φάση στην οποία ο Μάνταλος βγάζει την κόκκινη στον Ζέκα. Και οι δύο. Ο Ζέκα αποχωρεί. Πολύ φορτισμένο. Είναι μια συγκλονιστική στιγμή. Ο Ζέκα έφυγε πολύ εκνευρισμένος, έτοιμος. Δυσκολευόταν να συγκρατήσει τα δάκρυά του και περιοχή. Ο Μαρινάκης του πήρε την μπάλα. Ο Ορφανίδης σουτάρει, ο Στυλ σε κόρνερ. Ξάνθης να βγει στο πλάι, εκεί βγήκε και πήρε την μπάλα. Έκανε σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο Σολτάνη ανοίγει το σκορ στο 67. Εδώ και πάλι η σέντρα του Νιέτο. Δεν βρήκε με την προβολή ο Νάνο την μπάλα. Πολύ δύσκολη προβολή και επικίνδυνο για να τη στείλει και προς την εστία του. Για τον Λουτσέσκου. Κλέβει ο Μαρινάκης. Ο Λαγός αμέσως βλέπει τον Πέτριτς. Ωραία μεταβίβαση. Σουτ του Πέτριτς δίπλα από την εστία του φανέλα της Ξάνθης. Νάνο. Κλωναρίδης. Ωραίο σουτ. Ξανά το σουτ. Λογικά θα πάει ο Ορφανίδης στην πτέρυγα και θα παίξει ο Βασιλακάκης στον άξονα. Πέτριτς. Ακούμπησε στον Κλωναρίδης. Ναι, Νίκο Τζουάνι. Ακόμα φωνάζει ο Αντρέας Στραματσόνη. Προσπαθεί ο Εσχέν. Ο Μολέδος στο Λουντ. Μεγάλη επέμβαση του Ζαρόπουλου. Κεφαλιά στο δοκάρι. Απογειώθηκε ο Στυλ, δεν βρήκε την μπάλα.